Οι εκλογές αυτές, εγώ έτυχε να λάβω μέρος. 3 κόμματα μαζευτήκαμε και κάναμε την Πατριωτική Ένωση. Και κατεβήκαμε τις εκλογές. Ήμασταν όμως και τα 3 κόμματα φτωχοί. Δεν είχαμε λεφτά για να βάλουμε υποψηφίους σε όλους τους νομούς της Ελλάδος. Σε 7 νομούς δεν βάλαμε. Επιπλέον πρέπει να γνωρίζετε ότι τα ψηφοδέλτια που πηγαίνουν στα τμήματα τα βγάζει το κάθε κόμμα μόνο του. Με δεν τα βγάζει του. Ούτε το κράτος ούτε με δικά του λεφτά. Εμείς λοιπόν, αφού δεν είχαμε λεφτά να βάλουμε υποψηφίους, δεν βγάλαμε και ψηφοδέλτια για τους 7 νομούς. Το κάθε ψηφοδέλτιο γράφει πρώτα την εκλογική περιφέρεια Έλληνες για την οποία έχει βγει το ψηφοδέλτιο. Λέει εκλογική περιφέρεια ετούτο Α Αθηνών. Αν αυτό το ψηφοδέλτιο πάει στη Β Αθηνών, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Είναι άκυρο. Ναι. Και αν το βρει μέσα ο ελεγκτής, το πετάει στα άκυρα. Μόνο στην Α ισχύει. Και για τους υποψηφίους που γράφει απάνω. Αν δεν γράφει, δεν ισχύει. Άρα λοιπόν, σε 7 νομούς της Ελλάδος η Πατριωτική Ένωση δεν είχε τυπώσει ψηφοδέλτια. Δεν είχε στείλει ψηφοδέλτια, άρα δεν είχαν τα τμήματα ψηφοδέλτια. Η Singular που βγάζει τα αποτελέσματα, αγαπητοί μου Έλληνες, η εταιρεία η μεγάλη και βάσει αυτής ορκίζεται κυβέρνηση και ορκίστηκε κυβέρνηση. Ξέρετε ότι μας έχει βάλει και στους 7 νομούς αυτούς εμάς ότι πήραμε ψήφους. Δεν μας έβαλε πολλούς. 200, 500. Πού βρήκε τα 500. Άρα όταν μου βάζει 200 ψήφους ότι πήρα εγώ στο νομό Λαμίας και δεν έχω ούτε ψηφοδέλτια ούτε υποψήφιο, σημαίνει ότι κάνει νοθεία. Και να πήγε ένας στη Λαμία από την Αθήνα ψηφοδέλτιο ήταν άκυρο. Γιατί λέει Αθηνών ή λέει Λιβαδικάς. Κάναμε μήνυση στον εισαγγελέα του Αριουπάγου, η Πατριωτική Ένωση, και πήραμε αριθμό πρωτοκόλλου της μηνύσεως για να ξέρουν οι δημοσιογράφοι αν θελήσουν να το βρουν. Είναι αριθμός πρωτοκόλλου 7107 κάθετος 5 Δεκάτου 2015. Αντίγραφο αυτής της μηνύσεως στείλαμε στη Βουλή, στα κόμματα και στο Δικηγορικό Σύλλογο Πάσης Ελλάδος. Αν αποδειχθεί ότι τα αποτελέσματα αυτά που έδωσε η Singular στη δημοσιότητα έχουν περάσει και στην νομαρχία, στις καταλάγους της νομαρχίας, σημαίνει ότι οι νομαρχίες και το πρωτοδικείο του νομού αυτού δεν έκαναν σωστά τη δουλειά τους. Δηλαδή δεν έβγαλαν τα αποτελέσματα βάσει αυτών που έφεραν οι δικαστικοί αντιπρόσωποι, αλλά βάσει αυτών που διέταξε η Singular. Και ότι οι εκλογές θα είναι εκλογές και δεν θα είναι θέατρο. Διότι κατ' εμένα Έλληνες που έχω μελετήσει τις εκλογές, σας πληροφορώ, είναι θέατρο. Και σας κοροϊδεύουν. Μιχάλη μου, είναι φοβερό το θέμα. Δεν είχαμε εκπρόσωπο. Δεν είχαμε ψηφοδέλτιο και μας λένε ότι πήραμε 180 ψήφους. Πρέπει να μας πούν η εισαγγελία τώρα του Αριουπάγου που καταγγείλαμε, πρέπει να ερευνήσει ποιος δικαστικός αντιπρόσωπος έδωσε σε εμάς στο κόμμα μας 180 ψήφους και να ανοίξουν το σακίδιο και να βγάλουν από μέσα υπάρχει καταμετρημένα και υπάρχουν ψηφοδέλτια δικά μας μέσα στο σακίδιο. Εμείς δεν είχαμε, δεν στείλαμε. Ούτε τυπωθήκαν στην Ελλάδα τέτοια ψηφοδέλτια. Τη στιγμή που ο δικαστικός αντιπρόσωπος σε κάθε εκλογικό κέντρο παίρνει ένα κινητό συγκεκριμένο και όταν τελειώνει η καταμέτρηση στέλνει ένα μήνυμα αυτό και το κινητό νεκρώνει. Δεν έχει δεύτερη. Δεν μπορείς να δεις δηλαδή μέσω του κινητού να διαβάσεις το μήνυμα γράφτηκε σωστά. Δηλαδή τόσοι ψήφοι πήγαν σωστά. Ακριβώς, άκουσε να δεις. Εάν θελήσουν να κάνουν έλεγχο Μιχάλη, ναι, μπορεί. Εγώ είχα κάνει αναφορά στις προηγούμενες εκλογές που δεν είχα λάβει μέρος. Και επειδή δεν είχα λάβει μέρος, δεν θεωρήθηκε ίσως έγκυρη η μήνυσή μου. Ότι θα πρέπει το Υπουργείο Εσωτερικών, το οποίο είναι υπεύθυνο για τις εκλογές και όχι οι εταιρείες, είναι αντισυνταγματική η ανάθεση των καταμετρήσεων των ψηφοδελτίων από τη Singular. Η Singular είναι ιδιωτική επιχειρήση, δεν είναι ούτε ένας Έλληνας υπάλληλος, είναι των συμφερόντων των κατακτητών, αυτών που θέλουν να ορίσουν αυτοί ποιος θα κυβερνήσει στην Ελλάδα και βγάζουν Έλληνες διάφορα αποτελέσματα. Εγώ μένω έκπληκτος. Πήρε ο Λεβέντης 3,5% από πού? Από πού? Λοιπόν, έχουμε φτάσει σε θέματα προχώρητα στη χώρα μας. Κατ' εμένα οι εκλογές είναι ένα θέατρο και θα πρέπει
πλέον, αφού κάναμε επίσημη καταγγελία στον Άριο Πάγο, στον εισαγγελέα του Άριου Πάγου, συν Βουλή, συν εκεί που πρέπει, δικηγορικούς συλλόγους και τα λοιπά. Με το νομικό προθεσμίες. Να επέμβουν και να βρουν τέλος πάντων και να σταματήσει αυτό το κακό και να καταργηθεί η Singular. Τελείωσε, να βγει από τη μέση. Το Υπουργείο Εσωτερικών που έβγαζε ανέκαθεν τα αποτελέσματα των εκλογών θα συνεχίσει να βγάλει τα αποτελέσματα των εκλογών και όχι οποιοδήποτε που πληρώνεται από τους εχθρούς της Ελλάδος. Γιατί η Singular, τονίζω Έλληνες, πληρώνεται από τους εχθρούς της Ελλάδος. Είναι αδιανόητο. Και από αυτούς που θέλουν να έχουν υποκατοχή την Ελλάδα. Επομένως, τι αποτελέσματα βγάζει Έλληνες και πώς θα ανέχεστε. Και όχι μόνο αυτό, καταγγέλω και τα κόμματα όλα της Βουλής, διότι κανένα δεν απεφάσισε και δεν ζήτησε να βγει η Singular. Έκανα αναφορά σε όλα τα κόμματα και ζήτησα να ζητήσουν από την κυβέρνηση να σταματήσει τη Singular. Και δεν το έκανε κανένα κόμμα. Άρα όλα τα κόμματα Έλληνες είναι του κατεστημένου, πρακτικά, και να μάθετε οι Έλληνες ότι τα κόμματά σας δεν ζητάνε να φύγει η Singular. Γιατί φοβάται μήπως στις επόμενες εκλογές η Singular τους μηδενίσει, τους βάλει κάτω από 3 και δεν μπουν στη Βουλή. Λοιπόν, γι' αυτό δεν μιλάνε. Το 2,9 που πήρε η Λαφαζάνης και το κόμμα, 2,9, δηλαδή έμεινε εκτός Βουλής αυτό το κόμμα με 10%. Ναι, εντάξει. Όταν εγώ είμαι ελεύθερος να βάζω όπως θέλω τα αποτελέσματα για να τα γράφω. Τα γράφω όπως θέλω, Μιχάλη. Και εδώ είναι ένα άλλο. Γιατί η Βόρειος Ελλάδα, η Θράκη έβγαλε 3, όχι οι Έλληνες, λένε ότι όχι είναι Έλληνες, μουσουλμάνοι, Οθωμανοί. Τόσο λίγοι είμαστε εκεί πάνω. Όχι. Να σου απαντήσω ακριβώς επ' αυτού και να το καταλάβουν καλά οι Έλληνες. Δεν έβγαλε η Θράκη 3 Οθωμανούς βουλευτάς. Όχι, έβγαλε 5 εννοώ. 5 Οθωμανούς βουλευτάς. Δεν έβγαλε 5 και δεν έβγαλε ούτε έναν χριστιανό. Οι Έλληνες πολιτικοί, τα κόμματα βγάλαν 5 και κανέναν χριστιανών. Γιατί δεν έγιναν οι εκλογές αυτές με σταυρό. Επομένως δεν ψήφισε ο λαός της Θράκης τους 5 βουλευτάς, αλλά τους έβαναν σε εκλόγιμη σειρά τα κόμματα. Επομένως, Μιχάλη, όχι ο λαός της Θράκης, αλλά τα κόμματα της Ελλάδος είναι οι προδότες και όχι ο λαός. Αυτοί βάλανε μόνον Τούρκους βουλευτάς και μάλιστα αυτούς που δηλώνουν ότι είναι Τούρκοι, όχι ότι είναι Οθωμανοί. Μουσουλμάνοι, άλλη θρησκεία κτλ. Όχι μουσουλμάνοι κλπ. Δηλώνουν Τούρκοι. Αυτοί που δηλώνουν Τούρκοι καθαροί ότι είναι, αυτούς έβαλαν τα κόμματά μας για να καταλάβετε Έλληνες ποια είναι τα κόμματά μας.